Ωχ, πόσο καιρό περίμενα αυτή τη στιγμή. Αλήθεια, πόσο καιρό. Λοιπόν, πόσο καιρό, δεν έχετε ιδέα. Όλοι story, παίχτε όλοι story, όλοι. Όλοι πάμε story, όλοι πάμε story. Με ακούς? Όλοι story. Λοιπόν, Hitman 2. Πες το Hitman. Θα μπορούσα να πω χάρηκα για τη γνωριμία, αλλά έχω μάθει να Εγώ μην λέω δεν χάρηκα ψέματα καθόλου. σαν εσένα. Εγώ δεν χάρηκα καθόλου. Όταν θα μιλάω, δεν έχεις μάθει τα βασικά, δεν θα μιλάς από πάνω μου. Μιλάς σαν σκουπίδι εσύ που κρυβόσουν. Είσαι ένας άμυαλος. Που κρυβόσουν πίσω από ένα ομοίωμα. Μιλάς εσύ. Που δεν ήσουν καν. Αν ήσουν άντρας να έξυπνος με θα το αντιμετωπίσεις. καταλάβαινες. Λοιπόν, Hitman 2, λυπάμαι. Αλλά ήσουν αδύναμος. Και έχασες. Α, δεν το πιστεύω αυτό. Πέσε. Δεν μπορώ.